Γυρίζω την πλάτη στη μοναδική έξοδο, με χέρια βολεμένα στην απελπισία και βλέμμα ξυρισμένο προσευχών από πλανό του αποκτηθέν. Κάποτε με ανταμείβει. Ανοίγει το τεράστιο στόμα του, χαρίζοντας την παράνοια δεδαλώδες σιδερένιο λαιμό. Σκουριασμένος με μια όξινη μυρωδιά, βγάζει κόκκινη γλώσσα στην αποκοτιά μου. Χιλιάδες μίλια χωρίζουν τη δική μου έναρξη από την απέναντι αρχή. Είμαι η γνώριμη ξένη της μακρινής όχθης. Η έλξη του, ακαταμάχητη βαρύτητα, είναι η λιθοβολημένη πτώση στο σώμα. Ανώφελη η κάρια πτήση, με τους ώμους να συντρίβονται από το βάρος της ματέωσης. 2 βήματα προς τα αριστερά υπολείπονται της προθέσεως. Στα σωθικά του κρυμμένο το δωμάτιο που δεν αρκείται στον εαυτό του. Ανασηκώνει κοροϊδευτικά τα φρύδια στον δρόμο μου και ακονίζει τα νύχια του στο αποκαμωμένο άρωμα κακοκουρεμένων εξακριβώσεων. Αερίζει ξεδιάντροπα φαγωμένους μυρούς με τις εξουθενωμένες αχυρένιες ρόγες μου. Και οι μικρές κουρασμένες αίθουσες που τρέμουν ανυπόμονες αποκαλύπτονται στα έκνομα μάτια. Γίνομαι η μονόστιθη λόγχη απεγνωσμένης αποστολής. Η κάθε κάμαρη και ένας ένικος που κρατά το κλεμμένο στήθος. Η ερώτηση πάντα ίδια και η απάντηση λανθασμένη. Η τιμωρία είναι η επιστροφή στη γνώριμη αφετηρία. Είμαι η επαναλαμβανόμενη καταδίκη του, η Αμαζόνια κατακτήτρια ηττημένων δωματίων. Το χαμόγελο της δεμένης φυγής μου είναι ο όλεθρος ξέφωτης κακομαθημένης λεωφόρου, όπου οι κοφτές ανάσες θαρούν πως βαθιές είναι. Αλλά θα έρθει η εποχή που οι λεγεώνες των δισταγμών θα με προσπεράσουν και δεν θα αρκούμε στο κρυφό ανάγνωσμα ηρώδιων μύθων. Ηττημένα δωμάτια, Μαρία Ροδοπούλου.